Καλώς ήρθατε στο podcast Πολίτης Κανείς. Είμαι ο Ηλίας Ψηρούκης και αν είσαι φασίστας, ρατσιστής, σεξιστής ή γουστάρεις τις παροπίδες, για το καλό σου απομακρύνσου από αυτό το podcast. Οι υπόλοιποι, όσοι αντέχετε δηλαδή, πάμε σε ένα ταξίδι σε πολιτικά και όχι μόνο ζητήματα, τα οποία προβληματίζουν εμένα και ίσως και τη γενιά μας. Καλή μας αρχή.